Αυτός είναι ο δρόμος, ένας από τους δύο δρόμους, ο πεζόδρομος, που είναι το οικόπεδο του αλίμου. Γυρίζω από την άλλη μεριά που είναι το οικόπεδο. Το οικόπεδο είναι αυτό εδώ που ξεκινάει με τον καφέ φράχτη και το μικρό σπιτάκι μέσα. Εδώ στην κολόνα τελειώνει το οικόπεδο. Το οικόπεδο είναι διαμπερές. Σε λίγο θα τραβήξουμε και την πίσω όψη του. Εδώ τελειώνει ο δρόμος και στο βάθος φαίνεται η Βουλή Αγμένης, η οποία είναι στα 100 μέτρα, 200 μέτρα μάλλον, και φαίνεται και το εργοτάξιο του μετρό. Θα γίνει ο σταθμός του μετρό που είναι πολύ κοντά. Αυτός είναι ο άλλος δρόμος, η πίσω μεριά ή τουλάχιστον η δεύτερη μεριά του οικοπαίδου, όπου το οικόπεδο είπαμε είναι διαμπερές. Και το ακόπεδο είναι αυτό εδώ πάλι, με τον ξύλινο φράχτη. Και το μικρό κίτρινο σπιτάκι μέσα. Η φάτσα του οικοπαίδου από την πίσω μεριά. Απέναντι είναι το ελληνικό πρακτορείο διανομής ξένου τύπου, το οποίο είναι αυτό εδώ.